Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι με 4 υλικά στην κατσαρόλα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Το ψωμάκι αυτό μοιάζει πάρα πολύ με τις γάστρας, έτσι. Δεν έχει όμως το ίδια υλικά και την ίδια υφή. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλουμε 3 κούπες νερό χλιαρό, έτσι, ή 750 γραμμάρια νερό. Θα βάλουμε 2 φακελάκια ξερή μαγιά ή 14 γραμμάρια. Θα ανακατέψουμε λίγο. Δεν θα βάλουμε ζάχαρη, δεν θα βάλουμε λάδι. Θα προσθέσουμε 1 κιλό αλεύρι και 50 γραμμάρια ή 7 κούπες. Και 1,5 κουταλιά της σούπας αλάτι ή 20 γραμμάρια. Θα ανακατέψουμε. Θα έχουμε μία ζύμη η οποία θα κολλάει στα χέρια. Ανακατεύουμε καλά. Δεν χρειάζεται να περιμένετε πολλές ώρες, έτσι, θα το φτιάξουμε να φουσκώσει και θα το ψήσουμε κατευθείαν, δηλαδή γρήγορα, μέσα σε 2 ώρες θα έχετε ψωμάκι έτοιμο. Θα καθαρίσουμε λίγο τα τυχώματα. Θα ανακατέψουμε λιγάκι και είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Τόσο απλά. Βλέπετε δεν έχει σχέση με το ψωμί της γάστρας. Έχει πιο πολύ υγρασία. Γι' αυτό και θα μας βγει πιο ωραίο και πιο αφράτο το ψωμί. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Να καθαρίσουμε λιγάκι και το ξύλο. Ωραία. Σκεπάζουμε με μία πετσετούλα, έτσι, και θα το αφήσετε τώρα για μισή ωρίτσα να διπλασιαστεί. Μισή ώρα μετά το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Θα πάρουμε λίγο αλεύρι. Εξτρά από αυτό που σας έχω δώσει. Κοιτάξτε, είναι. Αφού έχουμε ανάψει το φούρνο μας στους 220 βαθμούς αντιστάσεις και έχουμε βάλει το σκεύος που θα ψήσουμε, πάμε τώρα λιγάκι να το μαζέψουμε. Και λίγο από εδώ. Απλώνουμε καλά το ζυμαράκι μας. Εντάξει. Και παίρνουμε. Κλείνουμε. Κλείνουμε. Θα πάρουμε μία λαδόκολλα, θα βάλουμε το ψωμί μας και θα περιμένουμε τώρα να ζεσταθεί ο φούρνος μας. Το σκεύος μας έχει ζεσταθεί. Θα πάρουμε το ψωμί, θα το βάλουμε μέσα.
Σκεύος μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι θέλετε. Αν είναι για τη γάστρα μπορείτε να βάλετε γάστρα, έτσι. Το ίδιο πράγμα είναι. Ψεκάζουμε καλά. Να δώσουμε υγρασία. Πασπαλίζουμε με λίγο σουσάμι. Σκεπάζουμε και θα ψήσουμε τώρα 30 λεπτά όπως είναι στους 220 βαθμούς και θα συνεχίσουμε μετά στους 180 βαθμούς ξεσκέπαστο. 30 λεπτά μετά θα βγάλουμε το καπάκι. Κοιτάξτε, περηφάνεια, φούσκωμα. Θα συνεχίσουμε το ψήσιμο 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω για άλλα 30 λεπτά περίπου, είναι ανάλογα το φούρνο σας. Να επαναλάβω ότι δεν είναι υποχρεωτικό να έχετε κατσαρόλα, μπορείτε να το βάλετε και σε γάστρα. Έτσι, μία ώρα μετά το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Έτσι, κοιτάξτε. Αυτό που έχετε να κάνετε είναι να το βάλετε σε μία σχάρα να κρυώσει. Και να το κόψετε. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Σύντομα εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά!